Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τυρόπιτα με κανταΐφι. Θα πάρουμε μία συσκευασία 500 γραμμάρια κανταΐφι. Όπως βλέπετε θα το χωρίσουμε στη μέση και θα το αρχίσουμε να το ξύνουμε. Θα βουτυρώσουμε πάρα πολύ καλά ένα πυρήμαχο σκεύος. Το δικό μου σκεύος είναι 26x35. Έτσι θα το βουτυρώσουμε πολύ καλά από κάτω. Θέλουμε να είναι βουτυρωμένο καλά. Και πάνω και τα τυχώματα πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα αρχίσουμε να βάλουμε το μισό κανταΐφι, όπως είδατε που το χωρίσαμε. Θα βάλουμε από κάτω το μισό. Θα το ραντίσουμε με λίγο βούτυρο. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 400 γραμμάρια ένταμ και 400 γραμμάρια ρεγκάτο. Και θα αρχίσουμε έτσι σιγά σιγά με τα χέρια μας να ανοίγουμε τα τυριά μας, γιατί βλέπουμε έχει μέσα και κομμάτια ενωμένα. Θέλουμε να τα κάνουμε έτσι, οπότε να μην είναι ενωμένα, να μην έχουν δηλαδή όπως βλέπετε έτσι να είναι, βλέπετε, να τα ανοίξουμε καλά. Εάν σας αρέσουν οι συνταγές μου, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Κοινοποιήστε το δουν και οι φίλοι σας, έτσι με βοηθάτε πάρα πολύ για την ανάπτυξη του καναλιού μου, να μπορέσω να προχωρήσω, να σας δείχνω εύκολες, γρήγορες και πεντανόστιμες συνταγές. Έτσι φίλοι μου, βλέπετε να είναι πάρα πολύ καλά. Θα πάρουμε και 10 φέτες ζαμπόν, τις οποίες θα τις κόψουμε έτσι σε μεγάλα κομμάτια. Ανακατεύουμε πολύ καλά να ενωθεί το ζαμπόν με τα τυριά πολύ καλά. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψετε από ποιο μέρος με παρακολουθείτε. Έτσι ωραία, το ανακατεύουμε καλά. Είναι μια εύκολη, όπως βλέπετε γρήγορη τυρόπιτα, αλλά τι να σας πω φίλοι μου, γίνεται τόσο πολύ ωραία πεντανόστιμη, τη φτιάχνω πάρα πολλά χρόνια και είναι τι να σας πω, ειδικά το να τη φάμε ζεστή όπως βγει από το φούρνο, είναι το κάτι άλλο. Ωραία, και θα τα βάλουμε αυτό το τυρί όλο από πάνω έτσι από τον κανταΐφι που στρώσαμε. Θα προσπαθήσουμε πολύ καλά να πάει σε όλη το ζαμπόν, το θέλουμε να πάει παντού. Αν είναι κομμάτια ενωμένα θα τα
βάλουμε και αυτά να είναι παντού. Ορίστε, τα ξεχωρίσουμε τα ενωμένα. Βλέπετε φίλοι μου τι ωραία που γίνεται και γρήγορη. Ωραία, τα βάζουμε όλα μέσα. Έτσι. Τέλεια. Έτσι θέλουμε το ζαμπόν να πάει να υπάρχει παντού, να μην είναι μόνο σε μια μεριά. Πω τι ωραία, τέλεια. Και τώρα θα βάλουμε και το υπόλοιπο κανταΐ, δηλαδή το άλλο μισό που κρατήσαμε, έτσι από πάνω. Τι ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η αίσθηση του κανταΐφ που είναι τόσο απαλό, τόσο ωραίο όταν το χωρίζεις και είναι έτσι τέλεια. Πολύ ωραία φίλοι μου, μ' αρέσει πάρα πολύ η μαγειρική, το κάνω με τόση χαρά και αγάπη. Είναι υπέροχη αίσθηση, μερικά υλικά, είναι τέλεια. Έτσι φίλοι μου θα τα βάλουμε καλά, ομοιόμορφα, να πάει παντού ωραία. Θα το ραντίσουμε με λίγο βούτυρο. Τέλεια. Έτσι ελαφρά λίγο, δεν θέλουμε πάρα πολύ. Σε ένα μπολ θα χτυπήσουμε 4 αυγά. Θα ρίξουμε 1 λίτρο γάλα και θα το χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά. Και θα περιχύσουμε σιγά σιγά γύρω γύρω την τυρόπιτά μας. Έτσι φίλοι μου, θέλω σιγά σιγά, μην βιαστείτε να το ρίξετε όλο μαζί. Έτσι σιγά σιγά θέλουμε να πάει παντού. Ακόμα και στις άκρες θέλουμε, γιατί μετά μόλις ψήνετε, ειδικά στις άκρες εδώ, ξεροψύνεται και γίνεται τόσο ωραίο. Κάντε το αυτό και όταν τη φτιάξετε θα με θυμηθείτε. Έτσι θέλουμε στις άκρες να πάει καλά. Όλο αυτό το μείγμα που φτιάξαμε τα αυγά με το γάλα. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε. Έτσι. Να πάει παντού. Να καλυφθεί το κανταΐφι μας και όλη η τυρόπιτά μας. Τέλεια. Έχουμε ανοίξει το φούρνο μας στους 180 βαθμούς στον αέρα και η τυρόπιτά μας με κανταΐφι είναι έτοιμο για ψήσιμο. Καλή επιτυχία να έχουμε. Έτοιμη μετά από 45 λεπτά. Έγινε υπέροχη, ψήθηκε πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε στις άκρες και ειδικά εδώ στα πλαϊνά ότι η τυρόπιτα ξεχώρισε. Βλέπετε. Κοιτάξτε να δείτε. Τέλεια. Θα την αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ λίγο για να κόψουμε κομμάτι. Και ήρθε η ώρα να κόψουμε το κομμάτι μας. Όπως σας είπα φίλοι μου, αυτή η τυρόπιτα τρώγεται ζεστή. Την αφήνουμε πάρα πολύ λίγο να κρυώσει.
Και ειδού το αποτέλεσμα. Τι να σας πω, πιστεύω ότι βλέπετε. Αυτή ήταν η συνταγή μου και σήμερα, φίλοι μου. Μια υπέροχη τυρόπιτα με κανταΐφι, την οποία μπορείτε να τη φτιάξετε και τώρα στις γιορτινές ημέρες μας που θα έρθουν. Είναι υπέροχη όταν μπει μέσα απάνω στο τραπέζι. Τι να σας πω, είναι το κάτι άλλο. Και όπως σας είπα, τρώγεται ζεστή. Μόλις τη βγάλουμε από το φούρνο, την αφήνουμε πάρα πολύ λίγο ελαφρά να κρυώσει και κόβουμε το κομμάτι μας. Και όπως είναι τα τυράκια που λιώνουν, είναι το κάτι άλλο. Σας εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους επιχειρήσουν να την φτιάξετε. Γεια σας, φίλοι μου, μέχρι το επόμενο βίντεο που θα κάνω. Μια, όπως βλέπετε, λαχταριστή τυρόπιτα. Να την φτιάξετε και θα με θυμηθείτε. Γεια σας, φίλοι μου, μέχρι το επόμενο βίντεο.